Σήμερα θα ασχοληθούμε με τους συσσωρευτές πίεσης. Είναι εξαρτήματα που συναντιούνται σε κάποια υδραυλικά συστήματα. Τα βλέπουμε όμως ακόμη και σε υδραυλικά δίκτυα, δηλαδή ίδρυυσης. Συσσωρεύουν υδραυλικό υγρό, στα υδραυλικά συστήματα τουλάχιστον, υποπίεση και το αποδίδουν στο σύστημα όταν απαιτηθεί. Παρατηρούμε εδώ στην εικόνα έναν τέτοιο συσσωρευτή, όπου βλέπουμε ότι από τα αριστερά υπάρχει μια θύρα εισαγωγής του υδραυλικού υγρού. Αυτό μπαίνει μέσα σε ένα κυλινδρικό χώρο, μέσα στον οποίο υπάρχει και μια φούσκα, μια κίστη, όπως λέμε, που περιέχει αέριο υποπίεση. Το υδραυλικό υγρό μπαίνει και αυτό βεβαίως υποπίεση και συμπιέζει το αέριο, που βεβαίως είναι συμπιεστό, μειώνεται ο όγκος της φούσκας αυτής και παραλλήλως αποθηκεύεται στο συμπιεσμένο αέριο δυναμική ενέργεια. Αυτή αποδίδεται σε άλλη φάση της λειτουργίας του συστήματος, όπου πλέον το αέριο ξαναπαίρνει τον αρχικό του όγκο, εκτοπίζοντας το υδραυλικό υγρό, το οποίο αποδίδεται προφανώς στο σύστημα. Αυτό είναι, έτσι με πολύ λίγα λόγια, η γενική αρχή λειτουργίας των συσσωρευτών. Έχουμε διάφορα είδη συσσωρευτών. Μια μεγάλη κατηγορία είναι οι συσσωρευτές με πεπιεσμένο αέριο. Είναι σαν αυτόν που είδαμε πριν. Το αέριο αυτό συνήθως είναι άζωτο. Είναι ένα αδρανές αέριο που παράγεται εύκολα σαν υποπροϊόν της κατεργασίας του ατμοσφαιρικού αέρα για την παραγωγή οξυγόνου. Ο νόμος που διέπει τη λειτουργία αυτής της κατηγορίας συσσωρευτών είναι ο νόμος του Boyle, ο οποίος μας λέει ότι η πίεση και ο όγκος ενός αερίου που βρίσκεται εγκλωβισμένο μέσα σε έναν χώρο είναι μέγεθη αντιστρόφως ανάλογα. Όταν μειώνεται ο όγκος, αυξάνεται η πίεσή του και όταν αυξάνει ο όγκος, μειώνεται η πίεση. Έχουμε διάφορα είδη τέτοιων συσσωρευτών που στην ουσία διαφοροποιούνται οι υποκατηγορίες με βάση τον τρόπο διαχωρισμού του αερίου και του υγρού. Αυτό που είδαμε πριν είναι αυτό που βλέπουμε στο αριστερό εικονίδιο, που είναι ένας συσσωρευτής ελαστικής κίστης. Αντί για ελαστική κίστη θα μπορούσαμε να έχουμε ελαστικό διάφραγμα, δηλαδή δεν είναι πλήρης κίστη, δεν είναι πλήρης φούσκα, είναι απλά μια ελαστική επιφάνεια, ας πούμε. Μπορεί να έχουμε έμβολο, μεταλλικό ή συνθετικό, ή μπορεί να έχουμε μια μεταλλική κίστη που έχει τη μορφή φυσερού ή φυσαρμόνικας. Ας δούμε τώρα για τους συσσωρευτές ελαστικής κίστης. Έχουν διάφορα σχήματα, πάντα έχουν αυτή τη φούσκα μέσα. Τη βλέπουμε εδώ, την κίστη που λέμε εμείς αλλιώς. Τα στοιχεία του είναι το χώρος αερίου, ο χώρος υγρού και η κίστη βέβαια που τα διαχωρίζει. Υπάρχει μια θύρα μέσω της οποίας φορτίζεται με υγρό. Έχει βέβαια ένα κέλυφο το οποίο είναι μεταλλικό και στο πάνω μέρος υπάρχει μια βαλβίδα φόρτισης με πεπιεσμένο αέριο. Έτσι. Η θύρα του υγρού έχει και αυτή μια βαλβίδα η οποία κινείται με ένα ελαττήριο. Αυτό είναι το σύμβολο των συσσωρευτών
που έχουν κίστη. Ας δούμε τώρα έτσι κάποια σχήματα χρήση, ας πούμε πώς λειτουργεί εσωτερικά. Βλέπουμε πώς γίνεται η φόρτιση με υγρό, συμπιέζεται η κίστη και μετά φουσκώνει πάλι η κίστη αυτή λόγω του πιεσμένου αέριου και πιέζει το υγρό και αποδίδεται αυτό στο σύστημα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν την απόδοση του υγρού στο σύστημα όταν φουσκώνει πάλι η κίστη. Βλέπουμε εδώ τους διαφόρους όγκους που δίνουν διαφορετικές βεβαίως πιέσεις. Τώρα, οι συσσωρευτές διαφράγματος δεν διαφέρουν πάρα πολύ από τις συσσωρευτές κίστης. Είναι μικρότεροι σε μέγεθος και απλά οι δύο χώροι χωρίζονται από μια ελαστική επιφάνεια η οποία είναι σταθερά συνδεδεμένη στην περιφέρειά της με το σώμα του συσσωρευτή. Βλέπουμε εδώ το διάφραγμα, αυτό δεν είναι επίπεδο. Υπάρχουν περιπτώσεις να είναι για επίπεδο, είναι συνήθως σκαμπελωτό. Έτσι το βλέπουμε εδώ. Έτσι σαν κοιάθιο μοιάζει ας πούμε. Αντί για βαλβίδα αυτή στο κάτω μέρος έχουν μια τάπα. Έτσι. Έχουν όμως φυσικά από το πάνω μέρος την βαλβίδα φόρτισης με αέριο. Όπως να τη βλέπουμε εδώ στο πάνω μέρος, έχουμε το κέλυφος, το διάφραγμα και τη θύρα του υγρού, καθώς επίσης και την τάπα που είναι προσαρμοσμένη πάνω στο διάφραγμα. Τώρα έχουμε τους συσσωρευτές εμβόλου που αντί για να έχουμε αυτό το ελαστικό υλικό της κίστης ή του διαφράγματος έχουμε ένα έμβολο που χωρίζει τους δύο χώρους. Είναι μεταλλικό ή από συνθετικό υλικό. Βεβαίως έχει μια στεγανότητα ως προς το κέλυφος. Το κέλυφος είναι κυλινδρικό πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Έτσι. Είναι πάντα κυλινδρικό, ενώ στους προηγούμενους ήταν σφαιρικό, ας πούμε, οειδές, διάφορα. Έχει λοιπόν κυλινδρικό πλαίσιο. Έχει τα στοιχεία κανονικά, τη θύρα αερίου, τη θύρα του υγρού, το χώρο μέσα και φυσικά το έμβολο, το οποίο κινείται ελεύθερα μέσα στο χώρο αυτό, μεταξύ του διαχωρίζοντας το αέριο και το υγρό. Αυτό είναι το σύμβολο. Ας δούμε εδώ μια προσομοίωση της λειτουργίας του. Το υγρό είναι το καφέ, το αέριο είναι το γαλάζιο. Τώρα έχουμε τους συσσωρευτές μεταλλικής κίστης, που λέγεται επίσης φυσερό ή και φυσαρμόνικα. Εδώ έχουμε αντί για την κίστη, έχουμε ένα μεταλλικό, μια κίστη από μεταλλικό υλικό που έχει αυτό το σχήμα και αυτό της επιτρέπει να αλλάζει έτσι όγκο, να συμπιέζεται ή να εκτείνεται και λειτουργεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή εσωτερικά βάζουμε το αέριο και εξωτερικά είναι το υγρό. Τώρα έχουμε συσσωρευτές ελαττηρίου που θα μπορούσαν αυτοί να λειτουργούν χωρίς αέριο, δηλαδή να συσσωρεύεται η ενέργεια στο ελαττήριο ή και σε συνδυασμό με αέριο. Εδώ για παράδειγμα έχουμε ένα συσσωρευτή όπου έχουμε συνδυασμό ελαττηρίου και αέριου. Έχουν κάποια λίγο διαφορετικά χαρακτηριστικά στη λειτουργία τους από ότι οι απλοί συσσωρευτές εμβόλου.
Τώρα, υπάρχουν συσσωρευτές όπου δεν έχουμε πεπιεσμένο αέριο. Αντί για αυτό υπάρχει ένα βάρος στο οποίο αποθηκεύεται δυναμική ενέργεια από το αέριο που εισέρχεται. Έχουν βέβαια αυτοί θετικά χαρακτηριστικά, ότι δηλαδή η πίεση μέσα στο υγρό αυτό είναι πάντα σταθερή. Είναι το βάρος δια της επιφανείας του εμβόλου. Το αρνητικό χαρακτηριστικό τους είναι ότι πρέπει να λειτουργούν πάντα κατακόρυφα. Έτσι, είναι πάντα σταθερή δηλαδή αυτή, δεν μπορεί να είναι πάνω σε οχήματα, είναι σταθερή και χρησιμοποιούνται κυρίως σε πιο μεγάλες εφαρμογές. Τώρα, εφαρμογές στους συσσωρευτές πίεσης έχουμε αρκετές. Η κυριότερη φυσικά είναι η συσσόρευση ενεργείας. Θα δούμε τώρα κάποιες περιπτώσεις που χρησιμοποιείται. Σε ένα σύστημα όπου χρειάζεται μια μεγάλη αντλία, θα μπορούσε αυτή να αντικαταστεί από μια μικρότερη και ένα συσσωρευτή. Ο συσσωρευτής θα μπορούσε στις περιπτώσεις όπου ο κίνητρος δεν χρειάζεται υγρό να συσσωρεύει το υγρό αυτό και να βοηθά στην έκταση του κυλίνδρου. Στην ουσία μετά από τον συσσωρευτή παίρνει ρευστό ο κυλίνδρος πεπιεσμένο αντί για την αντλία και έτσι έχουμε μια μικρότερη αντλία. Σε κάποιες περιπτώσεις κινουμένων συστημάτων όπου το υδραυλικό σύστημα υποστηρίζεται από τον κινητήρα, όπως ας πούμε σε ένα όχημα, έχουμε ένα πρόβλημα σε περίπτωση απολείας του κινητήρα. Εάν δηλαδή δεν έχουμε κινητήρα, τότε το σύστημα πέδησης, για παράδειγμα, δεν μπορεί να λειτουργήσει, αν είναι υδραυλικό σύστημα. Εν τούτοις, αν υπάρχουν συσσωρευτές πίεσης, αυτοί μπορούν να δώσουν ενέργεια για να μπορέσουμε να ελέγξουμε το αυτοκίνητο σε περίπτωση που γίνει απώλεια της μηχανής εν κινήσει. Αυτό το σύστημα που βλέπουμε συναντάται σε ένα επιβατικό όχημα της Porsche. Εν τούτοις, συναντάται επίσης πολύ συχνά και σε μεγάλα οχήματα, αλλά συναντάται επίσης πολύ συχνά και σε αεροσκάφη. Δηλαδή κάθε σύστημα κρίσιμο, πέρα από την τροφοδοσία του από υδραυλικά συστήματα, έχει τη δυνατότητα τροφοδοσίας από συσσωρευτής πίεσης για την περίπτωση απολείας των κινητήρα. Άλλη σημαντική χρήση είναι η απορρόφηση κραδασμών που προέρχονται από την παροχή του ρευστού. Για παράδειγμα, σε εμβολοφόρες αντλίες ενδεχομένως να έχουμε αρκετές διακυμάνσεις της πίεσης, ειδικά σε εμβολοφόρες αντλίες λίγων εμβόλων. Όμως με τη χρήση ενός συσσωρευτού μπορεί να εξομαλυνθεί αυτή η πίεση. Ένα πρόβλημα που καμιά φορά συναντάται στα υδραυλικά συστήματα είναι το υδραυλικό πλήγμα, δηλαδή το γεγονός ότι αν κλείσει κάπου η δίωδος του ρευστού, τότε εκεί για μικρό χρονικό διάστημα αυξάνεται υπερβολικά η πίεση λόγω αδρανείας και δημιουργούνται καταπονήσεις των υλικών. Όπως θα δούμε εδώ, βλέπουμε την καταπώνηση του υλικού όταν κλείνει η βαλβίδα. Η χρήση ενός συσσωρευτή μειώνει πάρα πολύ αυτές τις πιέσεις και την καταπώνηση των υλικών. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε πολλές και ταχείες διακοπές της ροής του ρευστού από βαλβίδες, ας πούμε, ελέγχου κατεύθυνσης, τότε θα μπορούσαμε να εξομαλύνουμε όλες αυτές τις λειτουργίες με τη χρήση συσσωρευτών. Τα υδραυλικά ρευστά πολλές φορές έχουν και αυτά θερμικές διαστολές και ειδικά αν είναι εγκλωβισμένα μέσα σε κάποια κομμάτια του συστήματος, μπορεί αυτά να προκαλέσουν και σοβαρές βλάβες του συστήματος. Ένας συσσωρευτής έχει την ικανότητα να απορροφήσει προφανώς αυτές τις θερμικές διαστολές.
Ε, Μια πολύ διαδεδομένη εφαρμογή των υδραυλικών συσσωρευτών είναι η χρήση τους στα υδραυλικά ελαττήρια. Ε, Αυτά συνήθως εμφανίζονται στις αναρτήσεις κάποιων αυτοκινήτων, έτσι, όπου αντί ελαττηρίου υπάρχει ένα έμβολο που κατευθύνει, του οποίου το υδραυλικό υγρό κατευθύνεται σε έναν συσσωρευτή. Ας πούμε μια τέτοια χαρακτηριστική περίπτωση που είχε γίνει ιδιαίτερα γνωστή ήταν στα επιβατικά αυτοκίνητα της Citroën, όπου υπήρχαν αυτές οι υδροπνευματικές αναρτήσεις που βλέπουμε εδώ και στο σχήμα, σε ένα από τα πρώτα εμβληματικά, ας πούμε, αυτοκίνητα της Citroën. Όμως εκτός αυτών έχουν εφαρμοστεί με μεγάλη διάδοση κυρίως σε βαριά οχήματα, όπως είναι τα λεωφορεία, τα φορτηγά και ακόμη και τα οχήματα οδοποιίας ή και τα οχήματα, τα άρματα μάχης κτλ. Η εξισορρόπηση φορτίου επίσης είναι μια ακόμα εφαρμογή όπου μπορεί να κρατήσει ο συσσωρευτής την πίεση που προκαλείται από ένα φορτίο. Έτσι, όπως εδώ τώρα βλέπουμε ότι κρατά την πίεση σε έναν κύλινδρο συγκράτησης. Επίσης θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν με αντλίες σταθερής μετατόπισης και βαλβίδες κλειστού κέντρου. Εξαρτάται βέβαια από τη λειτουργία του συστήματος. Έχουμε πει ότι όταν έχουμε βαλβίδες κλειστού κέντρου, τότε η τοποθέτηση στην κεντρική θέση έχει ως αποτέλεσμα το άνοιγμα του ασφαλιστικού. Όταν όμως αυτό γίνει παροδικά, θα μπορούσε κάλλιστα αυτή η ροή να κατευθυνθεί σε έναν συσσωρευτή πίεσης, ο οποίος να αυξήσει την πίεση του ρευστού και να βοηθήσει μετά στην λειτουργία του κυλίνδρου. Αυτό φυσικά εξαρτάται από την ρύθμιση του κυκλώματος. Αυτές ήταν οι πιο βασικές εφαρμογές των συσσωρευτών πίεσης.